Πάμε να πάρουμε καινούριο σανίδι. Yo guys, καλημέρα. Έχουμε κάνει κάτι πολύ τρελό. Έχουμε φύγει από τον Πειραιά να πάμε στα Γρεβενά να αγοράσουμε καινούριο σανίδι για να έρθουμε στο χιονοδρομικό κέντρο Βασιλίτσας να το δοκιμάσουμε. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι ο Μάκης ήταν 100% μέσα σε όλο αυτό και μας έχει δώσει το OK για να τον δείτε στο βίντεο. Πάμε λοιπόν να δούμε εάν η Battalion Evil Twin είναι μια σοφή επιλογή για έναν αρχάριο έως προχωρημένο επίπεδο αναβάτη που θέλει να μπει στο freestyle. Φύγαμε! Δεν ξέρω τι φάση με το πρωινό ραδιόφωνο της Βασιλίτσας και τα εκκλησιαστικά. Ωστόσο, χτες μας έδωσε και γαμό τις μέρες και σήμερα μας έχει δώσει και γαμό τις μέρες. Έχει ωραίο πάτημα το χιονοδρομικό. Εχθές αργήσαμε να ανέβουμε λίγο, οπότε δεν προλάβαμε groomers για να δούμε σε τι φάση βρίσκεται σε θέμα κρατήματος του σανίδι. Στην ουσία, η Battalion το δίνει για all mountain freestyle. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι θεωρητικά πρέπει να πατάει groomers, να οργώνει τα side hits και λόγω του 3D bass να έχει και κάποια πλεύση. Προς το παρόν, μου έχει κάνει μεγάλη εντύπωση γιατί λόγω του 3BT, λόγω του sidekick που έχει στα πλαϊνά, θεωρητικά δεν θα μπορεί να καρβάρει τόσο καλά όπως ένα full cover σανίδι. Και έχει δώσει full σιγουριά. Η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ ok. Είναι καλό. Κρατάει, πέσα κρατάει. Σκάβει, παιδιά. Το σανίδι σκάβει. Βλογκάρα στη Βασιλίτσα. Ήθελα να δοκιμάσω και τις Orios, τις δίνει και για freestyle. Προς το παρόν είναι πολύ ok. Κάτι το οποίο μπορεί να μην ταιριάζει, και το λέω πολύ μπεσάτα, είναι οι μπότες. Θεωρούνται σκληρές, αλλά σκοπός είναι το all mountain freestyle. Δηλαδή, πάνω στο στρίψιμο, νιώθω το κλείδωμα, νιώθω την ακρίβεια. Όταν πάω να κάνω κανένα one-80, κανένα αλματάκι, κανένα τέτοιο, τις νιώθω λίγο δύσκολες. Πρώτα θα το στρίψουμε το εργαλείο. Οπα, χράω. Ήτανε λίγο αβέβαιο το μέλλον μου σε αυτή την κατεβασιά. Παιδιά, η ζέστη δεν παλεύεται. Battalion Evil Twin να πούμε και αου. True Twin, Camber, 3BT, Sidekick, πεντάρι Flex. Εγώ το κάνω και τεσάρι. Πολύ happy. Ναι, αυτό ταιριάζει πιο πολύ. Είναι happy, πεντάρι. Η καμπεριά σκάβει, κρατάει, δηλαδή στα groomers δίνει, αλλά θέλει σωστή στάση. Σε κανένα δύο στροφές που μπήκα λίγο ατσούμπα, αλλά είναι λίγο αβέβαιο λόγω του 3BT. Κατά τα άλλα, σε μαλακό χιόνι, normal terrain και όλες οι συνθήκες να ευνοούν. Είναι αριστό. Συγχωρεί το 3BT 3 στάδια, flat στο κέντρο, έχει ένα rise δεξιά-αριστερά. Το sidekick δίνει ακόμα ένα rise, το οποίο βοηθάει το edge catch. Στο να μην προς του μπίδια εννοείται. Πράγμα το οποίο είναι προς το παρόν για μένα που δεν έχω σχέση με το freestyle και γενικά με τα batters, τα spins, τα sidekicks και όλα αυτά. Παιδιά, είναι πάρα πολύ φιλικό. Πρώτη φορά καβαλάω τέτοιο σανίδι μετά το Stratos. Εντάξει, προφανώς καμία σχέση. Δεν θα καρβάρει, δεν θα πιάσει την ταχύτητα του Stratos. Είναι ακριβώς στη μέση. Είναι τόσο άνετο, τόσο φιλικό που με έχει βγάλει από το comfort zone. Με βάζει στο trick να προσπαθήσω. Είναι το 24, είναι μεταχειρισμένο. Το παλικάρι το είχε στην εντέλεια. Φρεσκοκαιρωμένο, φρεσκοακονισμένο. Είναι λες και το πήρα από το μαγαζί. 1,56 μήκος, wide. Εννοείται wide γιατί έχω ένα πόδι σαν βατραχοπέδιλο. Φοράω 45 νούμερο μπότα και large δέστρες. Υπάρχει ένας συνδυασμός συγκυριών, ο οποίος θα σε προτρέψει και θα σε οδηγήσει στο να επιλέξεις τον εξοπλισμό σου. Για αυτό το πράγμα αγωνιζόμαστε, για να το καταλάβουμε, να το έχουμε, να το εμπεδώσουμε και να κάνουμε όλοι μας σωστές αγορές και να παίρνουμε πράγματα τα οποία θα μας κάνουν τη βόλτα μας στο βουνό ακόμα πιο ευχάριστη, αν όχι στο μέγιστο, στο καλύτερο. 1,56 wide λοιπόν, ο κατασκευαστής το δίνει μέχρι 90 κιλά. Εγώ είμαι 88, είμαι οριακά γιατί σε μια επιλογή καθαρά σε θέμα επιδόσεων και αναλογίας προτείνω σε όλους να είναι κάπου στη μέση. Δηλαδή, αν θες να πάρεις ένα καρβάδικο σανίδι και σου λέει ρε παιδί μου ότι το 1,58 είναι από 70 έως 90 κιλά και εσύ είσαι 88, πάρε το 1,60 που σου λέει ότι είσαι από 80 έως 100. Προσπαθείς να πετύχεις το μέσο εύρος και μετά πάει ανάλογα το τι θες. Εγώ ας πούμε που ήθελα κάτι πιο παιχνιδιάρικο, κάτι πιο έτσι, πιο manageable, πιο διαχειρίσιμο, γιατί
γιατί δεν έχω εμπειρία πάνω στο freestyle. Πήγα οριακά στα κιλά μου, στις προδιαγραφές που δίνει ο κατασκευαστής, η Battalion. Δηλαδή θα μπορούσα να είχα πάρει το 1.58 white ή το 1.59 white ή το αμέσως επόμενο που δίνει, δεν τα θυμάμαι ακριβώς. Και επέλεξα να πάρω το 1.56 που είναι μέσα στα κιλά μου, είναι οριακά και θεωρητικά και πρακτικά, όπως φαίνεται, μπορώ να το κάνω πιο εύκολα κουμάντο από ότι ένα σανίδι 1.58, 1.60 και πάει λέγοντα. Το Jones, ναι, το πήρα 1.61 white γιατί ήθελα να πάρω τη μέγιστη απόδοσή του. Είμαι ακριβώς στη μέση στο ευρώ στα κιλά που δίνει. Πάρε και τη θέα τώρα να γουστάρεις, γιατί σαλάνι. Η ζέστη δεν παλεύεται, δεν γίνεται. Είναι κακό αυτό το πράγμα. Βάλε, βγάλε μικρόφωνα, κάμερες. Πω ρε μαλάκα, τι θέα είναι αυτή ρε φίλε. Ένα πόδι μπροστά, ένα πίσω. Άντε, γεια. Έχω πάει πολύ στάνταρ στο stance, συν πλήν 15, και αυτό κυρίως γιατί θέλω να μάθω να το δουλεύω και switch. Οι απόψεις δίστανται, stick to the plan, δηλαδή όταν θες να κάνεις ένα stance και να το δοκιμάσεις, ride το όλη μέρα. Αν όχι για μέρες, κάντο όλη μέρα. Αλλιώς δεν θα καταλάβεις. Η διαδρομή είναι άρτια, πολύ άρτια. Είμαι πολύ άνετος, έτσι. Πηγαίνω πολύ τζάλας. Θα τα τρώγα πολύ καλά. Θα τα τρώγα πάρα πολύ καλά. Αυτό το πράγμα είναι κλεψιά, αλήθεια. Θα είχα φάει τώρα, όχι δόντια απλά. Πω. Άντε, γεια. Άντε. Γεια. Ξέχασα ότι δεν φοράω γάντι ρε μαλάκα. Τι κάνω. Ouch. Μπέσα κρατάει καλά. Άλλο ένα tip. Το true twin. Δώσε λίγο παραπάνω χρόνο στο να σετάρεις και να κεντράρεις τις δέστρες. Μην το παραμελείς. Δώσε παραπάνω χρόνο. Οπότε μάγκες, σαν τελικό συμπέρασμα, είσαι αρχάριος και θες να ξεκινήσεις το freestyle. Αν βρεις ένα μεταχειρισμένο Battalion Evil Twin, πάρ' το χτες. Αν είσαι προχωρημένο επίπεδο αναβάτης και θες να ξεκινήσεις να μπαίνεις στο freestyle, ναι, η Battalion Evil Twin είναι αυτό που χρειάζεσαι. Συγχωρεί, είναι true twin, είναι camber, κρατάει, το 3PT διαβάζει ωραία, το sidekick σε αφήνει να παίξεις όσο θες. Οπότε, Evil Twin, ίσον ο μεγαλύτερος δάσκαλος σε αυτόν που θέλει ένα all mountain σανίδι και γουστάρει να ξεκινήσει να μπαίνει στο freestyle. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Μάκη, να είναι καλά εκεί που είναι, που μας έδωσε αυτό το σανίδι και για την κατάσταση που το είχε. Και μέχρι το επόμενο βιντεάκι, καλές κατεβασιές!